Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε και απόψε στην παρέμβαση. Εκπομπή η οποία οπτικογραφήθηκε νωρίτερα σήμερα το απόγευμα. Με φιλοξενούμενο, λόγω των εξελίξεων στο Κυπριακό, των όποιων εξελίξεων, είναι εξελίξεις πάντως. Θα δούμε αν οδηγούν και προς τα που οδηγούν στο Κυπριακό, καθώς η κυρία Ολκίν συνεχίζει να παραμένει στην Κύπρο. Νωρίτερα σήμερα είχε συνάντηση και με τον τουρκοκύπριο ηγέτη, λέχθηκαν κάποια πράγματα, θα τα δούμε στη συνέχεια. Καλωσορίζομαι απευθείας τον διαπραγματευτή της ελληνοκυπριακής πλευράς, τον κύριο Μενέλαου. Καλώς ήρθατε, κύριε Μενέλαου. Ευχαριστώ πολύ. Θα θέλαμε να ξεκινήσουμε με κάτι έτσι γενικό. Η αποστολή αυτή τη φορά της κυρίας Ολκίν, σε τι στοχεύει, πιστεύετε, διότι υπάρχει μια, νομίζω, σχετικά διαδεδομένη αίσθηση ότι στην πραγματικότητα δεν συμβαίνει κάτι. Υπάρχουν εξελίξεις, γίνεται μια προσπάθεια. Η κυρία Ολκίν επισκέπτεται την Κύπρο σε συνέχεια των βημάτων τα οποία έχουν γίνει το τελευταίο διάστημα. Από την ανανέωση του διορισμού της, διότι υπήρξε και μια πρώτη φάση μετά από την οποία μεσολάβησε ένα μικρό κενό, λόγω τότε των επιφυλάξεων της τουρκικής πλευράς για την άμεση ανανέωση του διορισμού της ως προσωπικής απεσταλμένης. Ήταν τότε που ο Γενικός Γραμματέας είχε εγκαλέσει και το δείπνο με τους ηγέτες των δύο κοινοτήτων στη Νέα Νιόρκη. Μετά από το οποίο προέκυψε η ανανέωση του διορισμού της κυρίας Ολκίν και μετά οι δύο διευρυμένες συναντήσεις, μία στη Γενέβη και μία στη Νέα Νιόρκη τον περασμένο Ιούλιο. Σε συνέχεια της τελευταίας που έγινε στη Νέα Νιόρκη, αποφασίστηκε ότι θα πραγματοποιηθεί μια επόμενη συνάντηση του Γενικού Γραμματέα με τους ηγέτες των δύο κοινοτήτων στο τέλος αυτού του μήνα, μετά την εβδομάδα υψηλού επίπεδου της Γενικής Συνέλευσης. Συνεπώς, η κυρία Ολκίν ήταν πολύ φυσιολογικό να κάνει έναν πέρασμα αυτό το διάστημα σε αυτή την προσπάθεια προετοιμασίας εν ώψη αυτής της επόμενης συνάντησης με τον Γενικό Γραμματέα. Και βεβαίως αποφασίστηκε επίσης ότι πριν από το τέλος του έτους θα γίνει και μια επόμενη διευρυμένη συνάντηση, όπως αυτές που έγιναν τον Ιούλιο και τον Μάρτιο. Οπότε η αποστολή της συνεχίζεται. Η προσπάθεια είναι μέσω ενός δύσκολου περιβάλλοντος να μπορέσουμε να φτάσουμε στο σημείο στο οποίο να καταστεί ορατή, απτή η προοπτική να ξαναξεκινήσει μια προσπάθεια που για την ώρα προσκρούει αυτή η προσπάθεια στις θέσεις τις οποίες αντιμετωπίζουμε από την άλλη πλευρά. Αλλά βρισκόμαστε σε μια σημαντική καμπή εν ώψη και των διεργασιών. Γιατί τη λέτε σημαντική καμπή? Διότι είμαστε κοντά στη διαδικασία για την ανάδειξη ηγεσίας της τουρκοκυπριακής κοινότητας τον επόμενο μήνα, η οποία πιστεύω ότι θα μας δείξει, διότι είναι και ένας σταθμός ελέγχου των προθέσεων της Τουρκίας, λόγω του καθοριστικού ρόλου που έχει γενικότερα στο Κυπριακό, αλλά και για το πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα εντός της τουρκοκυπριακής κοινότητας. Οπότε νομίζω ότι το επόμενο διάστημα θα διαφανεί κατά πόσο μπορεί να λάβει μια πιο απτή μορφή αυτή η προοπτική την οποία αναζητούμε για την επανέναρξη μιας διαδικασίας συνομιλιών. Για τη συνάντηση θα επανέλθουμε σε ορισμένες από τις πτυχές τις οποίες έχετε αναφέρει. Αλλά για τη συγκεκριμένη συνάντηση νομίζω πρέπει να έχει πλέον κλείσει η 27η Σεπτεμβρίου για τη συνάντηση του Γενικού Γραμματέα με τους δύο ηγέτες. Ναι, είναι αυτή για την οποία έγινε βολιδοσκόπηση και αναμένεται η τελική οριστικοποίηση της και η ανακοίνωσή της. Ναι. Θα το ακούσουμε αυτόν από τα Ηνωμένα Έθνη. Σε αυτήν τη συνάντηση τι μπορεί να αναμένει κάποιος? Είχαμε και τη συνάντηση το απόγευμα του κυρίου Τατάρ με την κυρία Ολκίν. Μετά το πέρασε συνάντηση, ο κύριος Τατάρ επανέλαβε τις πολύ γνωστές του θέσεις, παράπονα για το ότι είναι σε απομόνωση, θέλει ξεχωριστή κυριαρχία, κυριαρχική ισότητα, θέλει ισοτιμία με την Κυπριακή Δημοκρατία, η οποία είναι στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ενώ το κράτος του, όπως το ονομάζει, δεν είναι και είναι απομονωμένο και υφίσταται έχει διάφορα προβλήματα. Ακόμη έθεσαν και θέματα για το φράγματα, περιπτώντας την ευθύνη στην πλευρά μας για τη μη πρόοδο, ενώ θα μπορούσαν να ανοίξουν 4, όπως είπε. Τι περιμένουμε τώρα σε αυτήν τη συνάντηση, τι μπορεί να γίνει? Το εύρος δηλαδή των δυνατοτήτων ποιο είναι για το Σεπτέμβρη?
να σας πω από την τουρκοκυπριακή πλευρά καταρχήν, αυτά τα οποία ακούμε είναι εντός του πλαισίου της προσέγγισης με την οποία είμαστε αντιμέτωποι ολόκληρον το τελευταίο διάστημα. Δηλαδή, μια προσέγγιση η οποία στοχεύει στο να εκτρέψει τα πράγματα εκτός του συμφωνημένου πλαισίου, εκτός του πλαισίου που προβλέπουν τα ψηφίσματα του Συμβουλίου Ασφαλείας του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών, ουσιαστικά να υπονομεύσει κάθε δυνατόν περιθώριο για να μπορέσει να διαμορφωθεί μια θετική προοπτική. Σε αυτό γινόμαστε μάρτυρες και τώρα μέσα από αυτά που δηλώνονται από τουρκοκυπριακής πλευράς. Παρά το γεγονός όμως ότι ήμασταν αντιμέτωποι με αυτά τα εμπόδια, με αυτή την προσέγγιση, η δική μας αντιμετώπιση, ο δικός μας σχεδιασμός, το δικό μας πλάνο, και αυτό είναι κάτι που και από πλευράς Ηνωμένων Εθνών έχει υιοθετηθεί ως προσέγγιση, ως σωστή προσέγγιση, ήταν να μην αφήσουμε αυτή την περίοδο να αποτελεί ένα κενό, να είναι μια περίοδος απουσίας οποιασδήποτε προσπάθειας. Ακριβώς διότι γίνεται αντιληπτό ότι κάτι τέτοιο θα ήταν ουσιαστικά πρόσφορον έδαφος για επιπλοκές και λόγω του Κυπριακού καθ' αυτό, αλλά και λόγω του γενικότερου περιβάλλοντος, το οποίο πάντα κάποιος πρέπει να λαμβάνει υπόψη και περιφερειακά και διεθνώς, που είναι ένα περιβάλλον το οποίο δημιουργεί προκλήσεις. Θέτει επιτάπητος στην ανάγκη να είμαστε συνεχώς σε εγρήγορση, να παίρνουμε πρωτοβουλίες, να μην αφήνουμε τα πράγματα να παραμένουν σε έναν κενό το οποίο είναι πρόσφορον έδαφος για να υπάρξουν επιπλοκές και προβλήματα. Λοιπόν, μέσα από αυτήν τη φιλοσοφία, μέσα από αυτήν την προσέγγιση, συνεχίζει να υπάρχει η εμπλοκή από πλευράς των Ηνωμένων Εθνών. Θα γίνει συνάντηση των δύο ηγετών με τον Γενικό Γραμματέα στο τέλος αυτού του μήνα. Είναι μια ένδειξη μια επαναβεβαίωση της δέσμευσης του Γενικού Γραμματέα να συνεχίσει την προσπάθεια και μια ένδειξη της βούλησης των Ηνωμένων Εθνών και του μηνύματος το οποίο εκπέμπουν προς κάθε κατεύθυνση, ότι ο δρόμος δεν μπορεί να είναι άλλος από αυτόν της ανανέωσης της προσπάθειας για την επίτευξη μιας συμφωνημένης ειρηνικής λύσης στο πλαίσιο που προβλέπουν τα ψηφίσματα. Η αναζωογόνηση της προσπάθειας των Ηνωμένων Εθνών θα μπορούσε να τη δει κάποιος από πολλές οπτικές γωνίες. Δύο τουλάχιστον από αυτές είναι, η μία είναι η σημασία που αποδίδουν τα Ηνωμένα Έθνη ή η επιλογή τους να δώσουν σημασία στο Κυπριακό, καθώς έχουμε μείζονες κρίσεις όπως είναι η ρωσική εισβολή στην Ουκρανία, όπως είναι το Μεσανατολικό. Έχουμε μια σειρά από ανοιχτά μέτωπα τα οποία καίνε τον κόσμο και αφήνουμε κατά μέρος τις άλλες μη θερμές κρίσεις, αλλά νέες ισορροπίες στην παγκόσμια σκηνή μετά την εκλογή του νέου Αμερικανού Προέδρου, του κυρίου Τραμπ. Αυτό είναι το ότι επιλέγουν να ασχοληθούν με το Κυπριακό. Είναι κάτι το οποίο στέλνει κάποια μηνύματα. Από την άλλη, το ότι ανανεώνει την προσπάθεια του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών, τι σημαίνει, προστατεύει ενδεχομένως και την όποια διαδικασία να παραμείνει εντός των Ηνωμένων Εθνών, εφόσον είναι ζωντανή και ενεργός, παρά να σκεφτόμαστε ότι ενδεχομένως θα δούμε άλλους μεγάλους παίχτες της παγκόσμιας σκηνής να βρίσκουν λύσεις, όπως για παράδειγμα στη Μέση Ανατολή και στη Γάζα, διάφορες ιδέες που ακούστηκαν. Ναι, είναι γεγονός ότι από αυτήν την άποψη είναι πάρα πολύ σημαντικό να επαναβεβαιώνεται ότι το πλαίσιο εντός του οποίου πρέπει να επιδιώκεται η επίλυση διεθνών προβλημάτων. Στην προκειμένη περίπτωση, αυτό που μας ενδιαφέρει εμάς άμεσα, είναι το δικό μας θέμα, είναι το πλαίσιο των Ηνωμένων Εθνών. Ο καταστατικός χάρτης στα ψηφίσματα, το διεθνές δίκαιο. Έστω και αν είμαστε σε μια περίοδο στην οποία, όπως σωστά έχετε πει, υπάρχουν πάρα πολλές προκλήσεις. Το διεθνές σύστημα δέχεται μια πίεση, υπάρχει αμφισβήτηση. Αλλά η επιλογή δεν μπορεί να είναι άλλη και για τα ίδια τα Ηνωμένα Έθνη δεν μπορεί να είναι άλλη από τη συνέχιση των προσπαθειών, από την παροχή της αιγίδας τους, έτσι ώστε να μπορεί να είναι ζωντανή αυτή η δυνατότητα, η ανάγκη να αναζητούνται ειρηνικές πολιτικο-διπλωματικές διέξοδοι και λύσεις στα προβλήματα τα οποία υπάρχουν, διότι διαφορετικά θα είναι σαν η ανθρωπότητα, εκείνον το οποίο κατέκτησε με έναν πάρα πολύ βαρύ φόρο αίματος και δημιούργησε
θα το εγκαταλείψει και θα το αφήσει να αντικατασταθεί και πάλι από μια αναρχία, από ένα χάος, από μια κατάσταση στην οποία θα επιβάλλεται μόνο εκείνος ο οποίος έχει την ισχύ και δεν θα υπάρχουν κανόνες. Από τη μία αντιλαμβάνεται κάποιος ότι ενδεχομένως τα Ηνωμένα Έθνη να επιθυμούν και για τον ίδιο τον εαυτόν τους, τον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών δηλαδή, να στηρίξουν αυτόν τον θεσμό μέσα από το να δείξουν δουλειά και πρόοδο, ενδεχομένως και επιτυχία μιας λύσης ενός προβλήματος που υπάρχει εδώ και τόσες δεκαετίες, για επιβεβαίωση της αναγκαιότητας ύπαρξης και σημασίας των Ηνωμένων Εθνών. Από την άλλη, όμως, ρωτάτε κάποιος ποια διεθνή προβλήματα έχει καταφέρει να επιλύσει τα τελευταία χρόνια αυτός ο οργανισμός. Υπάρχουν παραδείγματα. Υπάρχουν παραδείγματα στα οποία έχουν εξευρεθεί πολιτικο-διπλωματικές λύσεις. Λύσεις στη βάση του διεθνούς δικαίου. Για παράδειγμα, το γεγονός ότι βρισκόμαστε σήμερα σε ένα σημείο όπου το διεθνές δίκαιο έχει εξελιχθεί, όπου μπορούμε να μιλούμε για το δίκαιο της θάλασσας, για τη Σύμβαση των Ηνωμένων Εθνών για το δίκαιο της θάλασσας, στη βάση της οποίας υπάρχουν οριοθετήσεις και έχουμε και εμείς τις δικές μας με γειτονικά κράτη. Αυτό είναι απότοκο του γεγονότος ότι υπήρχε το διεθνές σύστημα, υπήρχε ο Οργανισμός Ηνωμένων Εθνών, υπάρχει η δέσμευση των κρατών σε αυτόν και μέσα από αυτό δημιουργούνται εκείνες οι προϋποθέσεις, εκείνη η αναγκαία βάση η οποία χρειάζεται προκειμένου να μπορούν να επιλύονται θέματα πάνω σε μια δέσμη αμοιβαία αποδεκτών κανόνων. Αλλά υπάρχουν και διεθνή προβλήματα τα οποία έχουν επιλυθεί μέσα στο πλαίσιο του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών. Ένα παράδειγμα το οποίο έχει να κάνει και με τη χώρα από την οποία προέρχεται η προσωπική απεσταλμένη είναι η ειρηνευτική διαδικασία στην Κολομβία, που είναι έναν επιτυχημένο πρόσφατο παράδειγμα διπλωματίας, στην οποία έχει επιτευχθεί μια διέξοδος. Αναφερθήκατε προηγουμένως στη πτυχή των εκλογών στα κατεχόμενα και είπατε ότι αυτό θα είναι μια ένδειξη των προθέσεων της Τουρκίας. Πώς το βλέπετε αυτό, δηλαδή, ποια είναι η θεώρηση? Ξέρουμε ότι για την εξέλιξη των πραγμάτων εντός της τουρκοκυπριακής κοινότητας παίζει πάρα πολύ καθοριστικό ρόλο η Τουρκία λόγω του ελέγχου τον οποίο ασκεί και λόγω της δημογραφικής αλλίωσης και λόγω όλων των υπόλοιπων εργαλείων τα οποία έχει και επειδή σε κάθε περιοχή είναι υποκατοχή, εκείνος ο οποίος κάνει κουμάντο είναι η κατοχική δύναμη, γι' αυτό ισχύει σε όλες τις περιπτώσεις, όχι μόνο στην περίπτωση της Κύπρου. Λοιπόν, υπό αυτήν την έννοια, εν τέλει τον τελικό λόγο για το ποιες θα είναι οι θέσεις με τις οποίες θα βρεθούμε αντιμέτωποι, θα συνεχίσει να τον έχει η Τουρκία όπως τον είχε πάντα. Αλλά έχει σημασία να μπορούμε να έχουμε συνομιλητές με τους οποίους τουλάχιστον να υπάρχει η βούληση να διεξάγουμε μια συζήτηση εντός του συμφωνημένου πλαισίου, εντός αυτού του συμβιβασμού, τον οποίο όλοι οι εμπλεκόμενοι στο Κυπριακό ανέλαβαν και τώρα η τουρκική πλευρά δεν τηρεί τη δέσμευσή της, που είναι ο συμβιβασμός της ομοσπονδιακής λύσης του Κυπριακού. Λοιπόν, υπό αυτήν την έννοια θα δούμε αναλόγως ποιο θα είναι το αποτέλεσμα και αν θα είναι τέτοιο έτσι ώστε να μπορέσει να επιτευχθεί αυτό το οποίο είναι αναγκαίο για να ξαναξεκινήσει μια ουσιαστική προσπάθεια. Δηλαδή να είναι αποδεκτό ότι θα κουβεντιάζουμε πάνω στη βάση αυτού του συμβιβασμού που επιτεύχθηκε μεταξύ όλων των εμπλεκομένων. Της ομοσπονδιακής λύσης. Ναι, εάν είναι ο κύριος Τατάρ, εκ των πραγμάτων και φυσιολογικά τουλάχιστον σκεπτόμενοι, δεν πρόκειται να αλλάξει η τοποθέτηση. Με βάση τα δεδομένα τα οποία έχουμε και την εμπειρία την οποία είχαμε μέχρι τώρα, νομίζω αυτό είναι έναν εύλογο συμπέρασμα. Ναι. Εάν τώρα είναι ο ηγέτης της τουρκοκυπριακής αντιπολίτευσης, τουλάχιστον πρόσφατα, αυτός έχει ίσως και διαφοροποιήσει λίγο τη θέση του, διότι παλαιότερα τουλάχιστον εμείς δεν προσέξαμε να αναφέρεται ιδιαίτερα έντονα σε θέματα της Ζωνικής Δικοινοτικής Ομοσπονδίας. Δηλαδή όλη αυτή την περίοδο που η Τουρκία και ο Τατάρ επέμεναν σε κυριαρχική ισότητα και δύο κράτη κτλ.
νομίζω ότι δεν είχε πολύ τοποθετηθεί. Τελευταία όμως αναφέρθηκε στη Διζωνική Δικοινοτική Ομοσπονδία και στο πλαίσιο και μάλιστα είπε και γιατί κατά την άποψη του τα δύο κράτη θα ήταν βλαπτικά και για τους Τουρκοκύπριους, οι οποίοι θα μείναν έξω από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Άρα αν υπάρχει εναλλαγή στην αρχηγία της τουρκοκυπριακής κοινότητας, δημιουργούνται κάποια δεδομένα, αλλά και πάλι αν το επιτρέψει η Τουρκία μπορεί να, καθώς η Τουρκία συνεχίζει να έχει θέσει τα δύο κράτη και την κυριαρχία τη ξεχωριστή, να επιτρέψει ένας τουρκοκύπριος ηγέτης να εκφράζει διαφορετική τοποθέτηση. Αυτό θα το δούμε στην εξέλιξη των πραγμάτων. Πρώτα πρέπει να δούμε πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα μέχρι τη διαδικασία για την ανάδειξη ηγεσίας και ποιο θα είναι το αποτέλεσμα. Και μετά, ασφαλώς, εμείς πάντα λέγαμε, και αυτή είναι η προσέγγιση μας, ότι πρέπει να εξακολουθήσουμε να αντιμετωπίζουμε την κατάσταση με πραγματισμό. Δηλαδή, δεν θα είναι ακόμα κι αν έχουμε προϋποθέσεις που θα επιτρέψουν μια συζήτηση εντός του συμφωνημένου πλαισίου και πάλι δεν θα είναι ένας δρόμος ο οποίος θα είναι στρωμένος με ροδοπέτα, αλλά θα συνεχίσουμε να είμαστε αντιμέτωποι με πάρα πολύ σημαντικά εμπόδια, διότι μεταξύ άλλων δεν θα πρέπει να μας διαφεύγει ότι οι πιο κρίσιμες πτυχές που θα καθορίσουν για το κατά πόσον τελικά θα μπορέσουμε να έχουμε λύση του Κυπριακού ή όχι ήταν πάντα και τώρα θα είναι αυτές που ονομάζουμε εξωτερικές πτυχές, δηλαδή η πτυχή της ασφάλειας και των εγγύσεων, όπου εκεί είναι απόλυτος ο τελικός λόγος της Τουρκίας και η επίδραση της στο πώς εν τέλει θα προσεγγιστούν αυτά τα θέματα από τουρκικής πλευράς. Αλλά πρέπει να πάρουμε τα πράγματα με τη σειρά, να συνεχίσουμε εμείς στοχοπροσιλωμένα και με ρεαλιστική προσέγγιση αυτήν την προσπάθεια την οποία διεξάγουμε και θα δούμε κατά πόσο στο τέλος θα μπορέσουμε να φτάσουμε στο σημείο στο οποίο να καταστεί ορατή αυτή η προοπτική την οποία επιζητούμε. Αναφερθήκαμε προηγουμένως στο παγκόσμιο περιβάλλον το οποίο αλλάζει. Ένας βασικός παράγοντας για την αλλαγή του ήταν η εκλογή του κ. Τραμπ στην Προεδρία των Ηνωμένων Πολιτειών και ο τρόπος αντιμετώπισης του απέναντι σε διάφορα θέματα. Είτε αυτά ήταν θέματα συνεργασιών ΝΑΤΟ-Ευρωπαϊκή Ένωση, ήταν η νέα αντιμετώπιση που είχε και συνεχίζει να έχει και μάλιστα κατά πολλούς μεταβαλλόμενη στο θέμα της του Ρωσο-Ουκρανικού πολέμου. Ήταν ακόμη και η τοποθέτηση ή οι τοποθετήσεις που κατά καιρούς υιοθετεί σε σχέση με το Μεσανατολικό, όπου πολλές φορές, για παράδειγμα στο Μεσανατολικό, υιοθετεί θέσεις ή καταθέτει προτάσεις οι οποίες θα ήταν πολύ πρακτικές για έναν νοικοκύριο να το κάνει στο σπίτι του και να πει ότι να αλλάξω το δωμάτιο, να το βάλω από εκεί και να μεταφέρω την αυλή μου, να την κάνω να αλλάξω λίγο το σπίτι μου. Αλλά όταν είναι στις διεθνείς σχέσεις και αφορά έθνη ή λαούς και λες ότι θα διάσω τη Γάζα, για παράδειγμα, να πάνε κάπου αλλού και θα την κάνω ριβιέραντη περιοχή εκείνη για να έρθουν άλλοι να ζουν ευτυχισμένοι και μην τα κάνουμε όλοι διακοπές εκεί, περίπου. Αυτά είναι πρωτόγνωρα. Και διερωτώ με αν αυτοί οι τρόποι σκέψης υπησύλθαν στο Κυπριακό καθιονδήποτε τρόπον από οποιονδήποτε από τους εμπλεκόμενους. Όχι. Όχι. Σας λέω πάρα πολύ καθαρά και χωρίς καμιά αμφισημία ότι σε όλες τις συζητήσεις τις οποίες είχαμε μέχρι στιγμής σε αυτήν την προσπάθεια η οποία γίνεται δεν υπήρξαν σκέψεις, ιδέες, υπόνοιες που να παραπέμπουν σε τέτοιου είδους προσεγγίσεις σε ό,τι αφορά το Κυπριακό. Ούτε η τουρκική πλευρά επικαλέστηκε τις νέες πραγματικότητες παγκόσμιας σκηνής εμπλέκοντας και τον κύριο Τραμπ για να πει ότι τι ψάχνετε τώρα. Δεν υπάρχει κανένας που δεν τις βλέπει, που δεν βλέπει πώς εξελίσσονται τα πράγματα στο περιφερειακό και στο διεθνές περιβάλλον. Ναι. Αλλά όχι δεν έγινε αυτό σε συζητήσεις, συναντήσεις οι οποίες πραγματοποιήθηκαν σχετικά με το Κυπριακό κατά τρόπον που να δημιουργείται οποιαδήποτε διασύνδεση σε σχέση με το πώς πρέπει να αντιμετωπιστεί το Κυπριακό. Για το οποίο βεβαίως μπορεί κάποιος να βρει μια λογική
εξήγηση, είναι ερμηνεία, που νομίζω έχει να κάνει με το γεγονός ότι το πλαίσιο είναι διαφορετικό. Κάθε διεθνής κρίση, κάθε διεθνές πρόβλημα έχει τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά του. Στην περίπτωση της Κύπρου υπάρχουν αυτά τα ειδικά χαρακτηριστικά, τα οποία νομίζω ότι μέσα σε αυτόν τον πάρα πολύ δύσκολο περιβάλλον λειτουργούν κατά κάποιον τρόπο έτσι ως ανάχωμα στο ενδεχόμενο να διολυστήσει εύκολα το Κυπριακό σε τέτοιες πολύ επικίνδυνες ατραπούς, χωρίς να σημαίνει ότι πρέπει να υποτιμούμε τους κινδύνους και τις παγίδες. Αλλά αυτά τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά, τα οποία πιστεύω ότι λειτουργούν κατά αυτόν τον τρόπο στη δική μας περίπτωση, είναι το γεγονός ότι υπάρχει το γενικότερο μπλέγμα γύρω από το Κυπριακό. Τα ευρωτουρκικά που ενδιαφέρουν την Τουρκία και στα οποία δεν μπορεί εύκολα να γυρίσει την πλάτη, ξέροντας ότι η Κύπρος και η Ελλάδα είναι κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, οι υποχρεώσεις που έχει έναντι της Κυπριακής Δημοκρατίας ως κράτος μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, το γεγονός ότι η Κύπρος βρίσκεται σε αυτήν την περιοχή που αποτελεί την νοτιοανατολική πτέρυγα του ΝΑΤΟ, όπου υπάρχουν πάρα πολύ ζωτικά συμφέροντα για τη συμμαχία, όπου βρίσκονται δύο σημαντικά για τη συμμαχία μέλη, η Ελλάδα και η Τουρκία. Οπότε όλοι αυτοί οι παράγοντες στην προκειμένη περίπτωση κατά κάποιον τρόπο μπορεί να πει κάποιος ότι λειτουργούν συγκρατώντας έτσι, έναν πλαίσιο εντός του οποίου τα πράγματα παραμένουν σχετικά υπό έλεγχο. Θα πρέπει να πάμε σε λίγο σε ένα σύντομο διάλειμμα, αλλά θα ήθελα να μπορείτε έτσι σύντομα να μας πείτε τι συμβαίνει με αυτή την ιστορία με τα οδοφράγματα και μας κατηγορεί εκ νέου ο κύριος Τατάρο ότι εμείς ευθυνόμαστε που δεν άνοιξαν 4. Για τα σημεία διέλευσης στα οδοφράγματα πάρθηκε μια απόφαση στην διευρυμένη συνάντηση της Γενέβης για διάνοιξη 4 σημείων διέλευσης. Εμείς είπαμε ότι είμαστε έτοιμοι. Εμείς τα είχαμε προτείνει και από πριν στις συναντήσεις οι οποίες έγιναν μεταξύ των δύο ηγετών εδώ στην Κύπρο. Υπό τον Colin Stewart, πριν γίνουν οι διευρυμένες, τις οποίες εμείς είχαμε προτείνει, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, μέσα στις προτάσεις τις οποίες υπέβαλαν, ήταν και για διάνοιξη 4 σημείων διέλευσης. Είχαμε μπει τότε, θα θυμάστε, στη βάση της αμοιβαιότητας. Δηλαδή, 2 που εισηγείται η τουρκοκυπριακή πλευρά και 2 που εισηγούμαστε εμείς. Τα 2 που εισηγούμαστε εμείς είναι το Αθιένου Πυρόινα Γλαντζά και ένα σημείο διέλευσης στο θύλακα των Κοκκίνων. Περιλήφθηκαν και στις αποφάσεις της διευρυμένης συνάντησης στη Γενέβη. Ήρθαμε πίσω, εμείς προσπαθήσαμε επικοδομητικά και εξαντλήσαμε κάθε περιθώριο για να μπορέσουμε να έχουμε αποτέλεσμα. Και ήταν το θέμα στο οποίο επικεντρώθηκε περισσότερο από όλα τα άλλα η συζήτηση στην τελευταία διευρυμένη συνάντηση, τον Ιούλιο στη Νέα Υόρκη. Ο Γενικός Γραμματέας κατέβαλε πάρα πολύ μεγάλη προσπάθεια. Η δική μας προσέγγιση ήταν επικοδομητική έναντι των προσπαθειών του Γενικού Γραμματέα. Και θα μπορούσαμε, πιστεύουμε, με ακόμα κάποιον περιθώριο ευελιξίας από τουρκικής πλευράς να είχαμε ένα αποτέλεσμα τον Ιούλιο στη Νέα Υόρκη. Εάν αυτή η αναγκαία ευελιξία επιδειχθεί από τουρκικής πλευράς, μπορούμε να έχουμε μια διέξοδο και να επιτύχουμε αποτέλεσμα. Αλλά οπωσδήποτε το γεγονός ότι δεν έχει επιτευχθεί αυτό το αποτέλεσμα μέχρι αυτή τη στιγμή δεν οφείλεται στη στάση της δικής μας πλευράς. Αυτό το γνωρίζουν και τα Ηνωμένα Έθνη, ότι η δική μας πλευρά λειτουργήσε επικοδομητικά έναντι της προσπάθειας τους να μπορέσουμε να έχουμε πρόοδο και αποτέλεσμα σε αυτό το θέμα. Θα επανέλθουμε σε λίγο. Κυρίες και κύριοι, θα πάμε σε ένα σύντομο διάλειμμα και με την επιστροφή μας θα δούμε ακόμη ορισμένα σημεία από αυτά, αλλά θα προσπαθήσουμε να απαντήσουμε και ένα ερώτημα το οποίο έχω την εντύπωση ότι το συζητούμε και ελάχιστοι μπορούν να μπουν με επάρκεια ότι ναι, γνωρίζω τι είναι. Αναφερόμαστε στο τι είναι η Διζωνική Δικοινοτική Ομοσπονδία. Υπάρχουν πολλές και διαφορετικές απόψεις. Θα προσπαθήσουμε με τον καθήλυνα αρμόδιο διαπραγματευτή της ελληνοκυπριακής πλευράς να δούμε τι είναι αυτή η Διζωνική Δικοινοτική Ομοσπονδία.
Μαζί μας πάντα, κυρίες και κύριοι, ο διαπραγματευτής της ελληνοκυπριακής πλευράς, Μενέλαος Μενελάου. Είχαμε σκοπό να ρωτήσουμε ορισμένα ακόμη πράγματα για την τρέχουσα επικαιρότητα στο Κυπριακό, αλλά θα τα αφήσουμε για το τέλος. Για να έχουμε όσο χρόνο χρειαστεί, αν χρειαστεί, να δούμε αυτό το οποίο σας είπαμε πριν το κλείσιμο του πρώτου μέρους. Δηλαδή να δούμε μαζί με τον κύριο Μενελάου, όταν μιλάμε για τη ζωνική δικοινοτική ομοσπονδία, γιατί πράγμα μιλάμε, διότι υπάρχει μια μεγάλη και ευρεία συζήτηση. Για πέστε μας λοιπόν, κύριε Μενελάου. Μιλάμε για τη μετεξέλιξη της Κυπριακής Δημοκρατίας από ενιαίο κράτος που είναι σήμερα σε ομοσπονδιακό, που με απλά λόγια σημαίνει ότι θα έχουμε κάποιες αρμοδιότητες οι οποίες θα ασκούνται στο κεντρικό επίπεδο, στο ομοσπονδιακό επίπεδο, και κάποιες αρμοδιότητες οι οποίες θα ασκούνται στο επίπεδο των συνιστοσών πολιτιών, όπως έχουν αποκληθεί στο παρελθόν, ή ομοσπονδιακών μονάδων, ή όπως θα ονομαστούν καντονίων, όπως υπάρχουν σε άλλες ομοσπονδίες, στο πλαίσιο της λύσης του Κυπριακού. Στην δική μας προσέγγιση θα είναι δύο. Αυτό που λέμε διζωνική, σε αυτόν ακριβώς αναφέρεται ότι θα έχουμε δύο περιοχές, οι οποίες θα είναι δύο πολιτείες εντός του ομοσπονδιακού κράτους. Η μία θα διοικείται από την ελληνοκυπριακή κοινότητα και η άλλη θα διοικείται από την τουρκοκυπριακή κοινότητα. Το σημαντικό, το κρίσιμο είναι ότι η Ομοσπονδία είναι έναν κράτος. Η Κυπριακή Δημοκρατία θα συνεχίσει να είναι μέλος του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών, θα συνεχίσει να είναι μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, θα συνεχίσει να είναι μέρος των διεθνών συνθηκών τις οποίες έχει συνομολογήσει, θα συνεχίσει να υπάρχει, δηλαδή θα μεταξελιχθεί από ενιαίο κράτος σε ομοσπονδιακό. Τώρα θα έχει, αυτό έχει να κάνει με τον όρο δικοινοτική, θα έχει επίσης εντός του ομοσπονδιακού κράτους, του κεντρικού κράτους, αποτελεσματική συμμετοχή και των δύο κοινοτήτων στην εκτελεστική εξουσία, δηλαδή στην Προεδρία και το Υπουργικό Συμβούλιο, στην νομοθετική εξουσία, η οποία στο πλαίσιο της Ομοσπονδίας θα ασκείται σε δύο επίπεδα, στη Γερουσία και στην Κάτω Βουλή, η οποία Γερουσία, όπως σε όλες τις Ομοσπονδίες, θα είναι στη βάση της ίσης εκπροσώπησης, και στην νομοθετική εξουσία επίσης, με αποτελεσματικούς μηχανισμούς επίλυσης αδιεξόδων που θα διασφαλίζουν ότι θα είμαστε έναν κράτος λειτουργικό που θα μπορεί να αναλάβει πλήρως τις υποχρεώσεις του, θα λειτουργεί κανονικά, δεν θα είναι δέσμιον αδιεξόδων και της αδυναμίας να μπορεί να λαμβάνει αποφάσεις, ειδικά σε αυτήν την πάρα πολύ κρίσιμη περιοχή στην οποία βρισκόμαστε, αλλά και ως κράτος μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης και ως ένας δρόντας που θέλουμε να συνεχίσουμε να είμαστε πρωτοβουλιακοί και να έχουμε ενεργό συμμετοχή στις εξελίξεις οι οποίες μας αφορούν. Αυτό που λέτε με την εξέλιξη της Κυπριακής Δημοκρατίας είναι η θέση μας. Δεν είναι δεδομένο ότι θα υπάρξει μετεξέλιξη της Κυπριακής Δημοκρατίας. Δεν είναι, για παράδειγμα, θέση των Ηνωμένων Εθνών ότι θα υπάρξει μετεξέλιξη. Όχι, είναι μέρος του κεκτημένου. Αυτό που ονομάζουμε κεκτημένο και συγκλήσεις περιλαμβάνει και αυτόν το στοιχείο. Δηλαδή έχει επιληθεί το ζήτημα το οποίο προσέκρουε όχι σε θέση από τα Ηνωμένα Έθνη, από οποιοδήποτε τρίτο, αλλά σε θέση την οποία είχε στο παρελθόν η τουρκική πλευρά, όταν οι συνομιλητές από τουρκικής πλευράς ήταν βεβαίως της προσέγγισης και της φιλοσοφίας των δύο κρατών. Και παρόλα αυτά γίνονταν συνομιλίες. Γιατί υπήρχαν περιπτώσεις στις οποίες η προσέγγιση από τουρκοκυπριακής πλευράς ήταν η ίδια την οποία ακούμε σήμερα, περί κυριαρχικής ισότητας, ισότιμου διεθνούς καθεστώτος, δηλαδή στην ουσία δύο κρατών, αλλά γίνονταν συνομιλίες. Ανάμεσα στα θέματα τα οποία έμπαιναν στη συζήτηση τότε, σε εκείνες τις διαδικασίες συνομιλίων, ήταν και αυτή η επιμονή ότι πρέπει να υπάρξει ουσιαστικά δημιουργία νέου κράτους. Ναι. Αυτόν έχει ξεπεραστεί στο πλαίσιο των συνομιλιών οι οποίες έγιναν. Είναι αποδεκτό ότι η Κυπριακή Δημοκρατία θα εξακολουθήσει να υπάρχει, δεν θα ιδρυθεί κράτος από την αρχή με τη λύση του Κυπριακού, το οποίο θα πάει και θα ξανακάνει αίτηση για να γίνει μέλος των Ηνωμένων Εθνών, για να γίνει μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης ή να ξεκινήσει από την αρχή να γίνει κράτος μέρος στις συνθήκες τις οποίες η Κυπριακή Δημοκρατία είναι αυτή τη στιγμή μέρος. Θα συνεχίσει να υπάρχει. Ναι. Και αυτά είναι και τα βασικά στοιχεία τα οποία καθορίζουν αυτό, διασφαλίζουν αυτό το θέμα της συνέχισης της ύπαρξης της Κυπριακής Δημοκρατίας. Δηλαδή το γεγονός ότι θα συνεχίσει να είναι μέλος των διεθνών οργανισμών που είναι και σήμερα μέλος και θα συνεχίζουν να ισχύουν οι διεθνείς συνθήκες τις οποίες είναι
μέρος η Κυπριακή Δημοκρατία. Ναι. Είχαμε όμως προηγούμενα όπου, αν θέλετε, κατά κάποιον τρόπο είναι έμμεσο. Είναι η θεώρηση ότι θα είναι μετεξέλιξη και συνέχεια, καταμαρτυράται εμέσως μέσω από τη μία της συνέχισης παρουσίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση και άλλους διεθνείς οργανισμούς και από την άλλη μέσα από τη συνέχιση των διεθνών συμφωνιών και συνθηκών με τις οποίες είναι συμβεβλημένη η Κυπριακή Δημοκρατία. Είχαμε όμως στο παρελθόν παρόμοιες προσπάθειες στο Κυπριακό σχέδιο ΝΑΝ, όπου δεν ήταν μόνο οι συμφωνίες της Κυπριακής Δημοκρατίας που θα είχαν συνέχεια και μετά τη δημιουργία του κράτους, να μην το πούμε νέο και να... ήταν και οι συμφωνίες του ψευδοκράτους, το οποίο είναι όλες οι συμφωνίες που είχαν κάνει διεθνείς, δηλαδή με την Τουρκία. Άρα, αν κατεμαρτυράται από αυτόν και ενδεχομένως μόνο αυτόν, τότε θα έχουμε δύο κράτη τα οποία θα μετεξελιχθούν σε κάτι άλλο. Όχι, δεν καταμαρτυράται μόνο από αυτό. Πρώτον, το πιο βασικό, το πιο κρίσιμο είναι αυτό που σας είπα, ότι θα συνεχίσει να είναι μέλος διεθνών οργανισμών του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών της Ευρωπαϊκής Ένωσης η Κυπριακή Δημοκρατία ως ομοσπονδιακή, μετεξελισσόμενη από ενιαίο κράτος σε ομοσπονδιακό. Αυτό που έγινε στο παρελθόν, να περιληφθεί δηλαδή στον κατάλογο, να περιληφθούν στον κατάλογο των δεσμευτικών συνθηκών και κάποιες τις οποίες είχε συνομολογήσει η τουρκοκυπριακή πλευρά προηγουμένως, αφορούσαν έναν πάρα πολύ περιορισμένο αριθμό που είχαν να κάνουν με θέματα τα οποία μετά τη λύση του Κυπριακού θα ήταν αρμοδιότητα των πολιτιών, όχι του ομοσπονδιακού κράτους. Κάποιες συνθήκες που είχαν συνομολογηθεί, οι οποίες αφορούν αρμοδιότητες, οι οποίες μετά τη λύση του Κυπριακού θα είναι αρμοδιότητες των πολιτιών. Και είναι ένας πάρα πολύ περιορισμένος αριθμός. Τώρα, και δεν δημιουργεί αυτό οποιαδήποτε... Δεν θέλω να πάμε πίσω στο σχέδιο ΝΑΝ, διότι δεν είναι αυτό το αντικείμενο της συζήτησης μας, αλλά ανάμεσα σε αυτές και είναι στις 12.000 σελίδες και τις συμφωνίες, υπήρχε και η συμφωνία αμυντικής συνεργασίας με τη δυνατότητα να έχει πλοία στην Κερίνια η Τουρκία. Άρα... Ναι. Πάντως, αυτό το οποίο πρέπει να είναι απολύτως σαφές και καθαρό, και είναι αυτό μπορώ να σας το πω με απόλυτη σαφήνεια, μέρος αυτού που ονομάζουμε κεκτημένο των συνομιλιών είναι ότι η Κυπριακή Δημοκρατία θα συνεχίσει να υπάρχει και θα υπάρχει απόλυτη νομική σαφήνεια ως προς αυτό το θέμα. Δηλαδή δεν θα υπάρχει κάποια αμφιβολία ή θα... Και τι θα θεωρηθεί ότι γίνεται? Η Κυπριακή Δημοκρατία υπάρχει και θα συνεχίσει να υπάρχει. Μάλιστα. Η Κυπριακή Δημοκρατία θα μετεξελιχθεί. Από πλευράς τουρκοκυπριακής, τι θα θεωρηθεί ότι θα γίνει? Θα ενταχθούν στην Κυπριακή Δημοκρατία, θα επιστρέψουν στην Κυπριακή Δημοκρατία? Με βάση τα συμφωνηθέντα θα συμμετέχει και η τουρκοκυπριακή κοινότητα και οι Τουρκοκύπροι στην Ομοσπονδιακή Εκτελεστική Εξουσία, στην Ομοσπονδιακή Νομοθετική Εξουσία, στην Ομοσπονδιακή Δικαστική Εξουσία και θα έχουν επίσης, όπως έχει και η ελληνοκυπριακή κοινότητα στην πολιτεία την οποία θα διοικεί, τις δομές με βάση τις οποίες θα τη διοικεί, θα υπάρχουν και στην τουρκοκυπριακή πολιτεία οι δομές με βάση τις οποίες θα διοικείται η τουρκοκυπριακή πολιτεία. Είπαμε διζωνική... Στα θέματα της αρμοδιότητας των πολιτιών. Ναι. Τα άλλα θέματα που είναι εκείνα τα οποία είναι αναγκαία έτσι ώστε να ασκούνται σε ομοσπονδιακό επίπεδο για να έχουμε έναν κράτος, θα ασκούνται στο ομοσπονδιακό κεντρικό επίπεδο. Πολλές από τις επικρίσεις ή ανησυχίες, αν θέλετε, για τη διζωνική, την κοινοτική ομοσπονδία, είναι αυτό στο οποίο έχετε αναφερθεί, η διζωνικότητα, δηλαδή η ύπαρξη δύο γεωγραφικών περιοχών ή δύο ζωνών, η κάθε μία θα διοικείται από την μία κοινότητα και την άλλη κοινότητα ξεχωριστά, στα πλαίσια της Ομοσπονδίας. Θα υπάρχει ανάμειξη και στον τρόπο με τον οποίο διοικούνται οι συνιστώσεις πολιτείες. Δηλαδή δεν θα είναι αμιγώς διοικούμενες από τους Ελληνοκύπριους και τους Τουρκοκύπριους ξεχωριστά. Θα υπάρχει δυνατότητα δηλαδή για έναν Ελληνοκύπριο, ο οποίος θα είναι κάτοικος στην περιοχή που είναι υπό τουρκοκυπριακή διοίκηση, να εργαστεί σε υπηρεσίες
εκτός του ιδιωτικού τομέα που θα μπορεί να εργαστεί όπου θέλει. Διότι θα έχει όλες τις ελευθερίες, τις οποίες έχει ένας Ευρωπαίος πολίτης οπουδήποτε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, θα τις έχει και ένας Κύπριος πολίτης παντού στην επικράτεια της Ομοσπονδιακής Κυπριακής Δημοκρατίας. Αλλά θα μπορεί να εργαστεί και σε υπηρεσίες της ίδιας της πολιτείας. Όπως και ένας Τουρκοκύπριος, ο οποίος θα είναι κάτοικος στις περιοχές οι οποίες είναι υπό τη διοίκηση της Ελληνοκυπριακής Συνιστώσας Πολιτείας. Και αυτό έγινε ακριβώς έχοντας υπόψη αυτόν το στοιχείο ότι δεν θα πρέπει να πάμε σε λογικές οι οποίες ουσιαστικά να αναπαράγουν αυτόν το μοντέλο του κάθετου εθνοκοινοτικού διαχωρισμού, προσθέτοντας και το γεωγραφικό διαχωρισμό. Διότι ακριβώς αυτό ήταν ένα από τα στοιχεία που το 1960 αποτέλεσε το υπόβαθρο πάνω στο οποίο στηρίχθηκε ό,τι επακολούθησε, έτσι ώστε τα πράγματα να φτάσουν εδώ που βρισκόμαστε σήμερα. Η ανησυχία στο θέμα αυτής της πτυχής της ριζοσπαστικότητας είναι ότι θα υπάρχει εγγυημένη ιδιοκτησιακή πλειοψηφία σε κάθε συνιστόσα πολιτεία και εγγυημένη πληθυσμιακή πλειοψηφία. Και ότι αυτόν βρίσκεται σε αντίθεση ακριβώς με τις ελευθερίες, 4 γνωστές ελευθερίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και άρα δεν συνάδει και με το ευρωπαϊκό κοινοτικό κεκτημένο. Σωστά, πάρα πολύ σωστά. Αυτό είναι μια θέση την οποία είχε η τουρκοκυπριακή πλευρά στο παρελθόν. Σε κάποιο στάδιο μάλιστα είχε περιληφθεί και σε μια έκθεση των Ηνωμένων Εθνών πριν από πολλά χρόνια, το 1992, σε μια από τις εκδοχές των Ιδεών Γκάλι, η οποία στη συνέχεια διορθώθηκε. Είναι η έκθεση του 8 του Τρίτου του 1990, η έκθεση αυτή. Η οποία διορθώθηκε, αν δεν κάνω λάθος, στην έκθεση του Απριλίου του 1992. Αν δεν κάνω λάθος. Αλλά δεν είναι. Διορθώθηκε στη συνέχεια. Στη συνέχεια, ακριβώς, από τον Μπούτρος Γκάλι. Διατήρησε η τουρκοκυπριακή πλευρά αυτήν τη θέση. Αλλά είναι αυτό ένα στοιχείο στο οποίο διαδραμάτισε καταλυτικό ρόλο η ένταξη της Κύπρου στην Ευρωπαϊκή Ένωση μετά το 2004. Η υπογράμμιση αυτού του επιχειρήματος που και εσείς έχετε αναφέρει, ότι δεν μπορεί ένας Κύπριος πολίτης να έχει δικαιώματα αλλού παντού στην Ευρωπαϊκή Ένωση για να μην τα έχει στη χώρα του. Και γι' αυτόν τον λόγο, εκείνον το οποίο εξευρέθηκε ενός διέξοδος είναι ότι θα ασκούνται, θα υπάρχουν αυτές οι ελευθερίες, αυτά τα δικαιώματα, δεν θα υπάρχει περιορισμός. Πόσοι Ελληνοκύπροι θα μπορούν να κατοικήσουν και πού. Δεν θα υπάρχει περιορισμός ως προς την απόκτηση περιουσίας, αλλά θα υπάρχει ρύθμιση ακριβώς για να κατοχυρώνεται η δυνατότητα διοίκησης της κάθε κοινότητας στην πολιτεία που θα είναι υπό τη διοίκησή της. Θα υπάρχει ρύθμιση του τρόπου άσκησης των εκλογικών δικαιωμάτων. Και πάλι αυτό, για να το πούμε με απλά λόγια, θα μεταφραστεί σε μια κάποιου είδους προσέγγιση στην οποία κάποιος κατοικεί, για παράδειγμα, στο Στρόβολο, αλλά είναι εγγεγραμμένος ψηφοφόρος και ψηφίζει στη Λευκοσία. Θα κατοικεί στην τουρκοκυπριακή συνιστόσα πολιτεία, στην περιοχή η οποία είναι υπό τη διοίκηση της τουρκοκυπριακής κοινότητας, αλλά μέχρι έναν όριο θα ασκεί τα δικαιώματα του στην ελληνοκυπριακή συνιστόσα πολιτεία. Ναι, εννοείται, τα λέτε μέχρι σε έναν όριο. Μιλάτε για το άτομο ή για τους Ελληνοκυπρίους που θα είναι? Όχι, το σύνολο. Εκείνοι οι οποίοι θα κατοικούν όλοι εκεί, όσοι θα κατοικούν μέχρι εκεί, κάποιον αριθμό, θα ασκούν κάποια από τα εκλογικά τους δικαιώματα στην άλλη συνιστόσα πολιτεία. Ακριβώς για να κατοχυρώνεται η δυνατότητα εκείνης της πολιτείας. Πέστε ότι λέμε έναν αντικείμενο αριθμό 100. Εάν πας στους 110, οι 10 επόμενοι θα ασκούν τα εκλογικά τους αποτελέσματα, τα τους δικαιώματα στην ελληνοκυπριακή συνιστόσα πολιτεία. Ακριβώς. Καταλαβαίνουμε και το χρήσιμο του πράγματος, απλώς λέμε ότι εκείνοι οι 10 θα θεωρήσουν ότι δεν χαίρουν των ευρωπαϊκών δικαιωμάτων. Εάν εξαντληθεί αυτόν το πλαφόν το οποίο θα τεθεί, το οποίο με βάση τις συζητήσεις που έγιναν, νομίζω μπορούμε να βγάλουμε το συμπέρασμα ότι θα είναι τέτοιο που θα μπορεί να ικανοποιήσει όλους όσοι θα θέλουν να ασκούν τα εκλογικά τους δικαιώματα εκεί όπου κατοικούν. Πλην των εκλογικών διαδικασιών, στις οποίες με βάση το ευρωπαϊκό κεκτημένο είναι υποχρεωτικό
τα εκλογικά δικαιώματα, είναι κατοχυρωμένο τα εκλογικά δικαιώματα να ασκούνται στον τόπο διαμονής, που είναι οι ευρωεκλογές και οι τοπικές εκλογές. Άρα, θεωρητικά ομιλούντες, είναι δυνατόν να έχουμε διζωνική, δικοινοτική νομοσπονδία, να έχουμε δύο ζώνες, η μία να διοικείται από Ελληνοκύπριους, η άλλη από Τουρκοκυπρίους, και ή στη μια ή στην άλλη, ο πληθυσμός της άλλης κοινότητας να υπερβεί τον πληθυσμό, απλώς δεν θα ψηφίζει, ή ακόμα και η ιδιοκτησία. Δηλαδή, εάν θεωρήσουμε ότι οι Τουρκοκύπριοι είναι πάρα πολλοί, λέμε τώρα, για να μην πάμε πάντα εις βάρος των Τουρκοκυπρίων και έρχονται πολλοί στην πλευρά την οποία διοικεί η Ελληνοκυπριακή πλευρά, μπορούν να γίνουν πλειοψηφία, θα δικαιούνται να γίνουν πλειοψηφία, θέλουν πληθυσμιακά, θα μπορούν να μας αγοράσουν όλους, την ιδιοκτησία δηλαδή, αλλά και πάλι μέσω του συστήματος που λέτε ψηφοφορίας θα διοικούν οι λιγότεροι Ελληνοκύπροι. Και αντίστοιχα στην τουρκοκυπριακή πλευρά. Ναι. Είναι ορθόν, θεωρητικά. Σε γενικές γραμμές, ναι. Θεωρητικά, αν και το ενδεχομένο είναι πάρα πολύ απομακρυσμένο, δηλαδή να συμβεί αυτό στην πράξη, με βάση τα πληθυσμιακά δεδομένα της Κύπρου και τις ειδικές ρυθμίσεις οι οποίες έχουν θεσπιστεί, έχουν συζητηθεί στο παρελθόν και επί κάποιων υπάρχουν συγκλήσεις για το ποια θα είναι αυτά τα όρια τα οποία θα υπάρξουν. Στην πράξη είναι αδύνατο να βρεθούμε αντιμέτωποι με μια έτσι κατάσταση, περίπτωση όπως την έχετε περιγράψει. Αλλά εκείνο το οποίο είναι σημαντικό να κρατήσουμε είναι ότι θα υπάρχει δυνατότητα για κάθε Κύπριο πολίτη να κατοικήσει, να ασκήσει επάγγελμα, να αποκτήσει περιουσία οπουδήποτε στην επικράτεια της Ομοσπονδιακής Κυπριακής Δημοκρατίας. Εκείνο το οποίο θα ρυθμίζεται είναι η άσκηση κάποιων εκλογικών δικαιωμάτων. Πάμε και σε εκείνη την περίφημη την αποτελεσματικότητα, κύριε Μενελάου. Τα Ηνωμένα Έθνη είναι εξαιρετικός οργανισμός, αλλά όσον εξαιρετική είναι, άλλον και τόσο τέλειη είναι εις της ασάφειας. Καταλήξαμε με τη βοήθεια τους αυτών των όρων, αποτελεσματική, και τελικά ενδεχομένως εσείς και ορισμένοι άλλοι, λίγοι, γνωρίζετε τι σημαίνει, αν σημαίνει κάτι και το αντιλαμβάνονται όλοι με τον ίδιο τρόπο. Για την τουρκοκυπριακή πλευρά και την τουρκική ένα άλλο σημαίνει αποτελεσματική. Για μας, όταν μιλούν αυτοί για αποτελεσματική, θεωρούμε εμείς ότι θα τα μπλοκάρουν όλα και θα βάζουν βέτο. Αλλιώς τι θεωρούμε εμείς? Πώς μπορεί να ερμηνευτεί αυτόν το αποτελεσματικό που κατά τρόπον το οποίο να δίνει λύση και να είναι όλοι, να μην πάμε σε εκείνον το win-win, χρησιμοποιηθεί πάρα πολύ. Να σας πω, αυτό το θέμα της αποτελεσματικής συμμετοχής έχει δύο απόλυτα συνυφασμένες και αλληλένδετες πτυχές. Η μία είναι ότι θα υπάρχει συμμετοχή και των δύο κοινοτήτων στη διαδικασία λήψης αποφάσεων, συνεπακόλουθα στη διοίκηση του Ομοσπονδιακού κράτους. Και η δεύτερη πτυχή, η οποία είναι άρρηκτα συνδεδεμένη, δηλαδή δεν υπάρχει το ένα χωρίς το άλλο, είναι ότι θα διασφαλίζεται ότι το κράτος θα είναι λειτουργικό. Θα μπορεί να λάβει αποφάσεις. Δεν θα μπορεί να προσκρούει πάνω στο ότι η μία κοινότητα δεν αποδέχεται τη λήψη μιας απόφασης σε ένα συγκεκριμένο θέμα και τελείωσε. Έχουμε ένα αδιέξοδο, έχουμε βραχικύκλωμα. Εν τέλει θα έχουμε διαδικασίες υπέρβασης των αδιεξόδων που θα διασφαλίζουν ότι το κράτος θα είναι αποτελεσματικό. Και πάνω σε αυτά τα θέματα έχουν συζητηθεί στο παρελθόν, ιδιαίτερα στη διάρκεια των περιόδων 2008-2010 και 2015-2017, τρόποι μέσα από τους οποίους μπορεί αυτό να διασφαλιστεί. Δηλαδή να έχουμε λειτουργικές ομοσπονδιακές δομές που να διασφαλίζουν ότι οι αποφάσεις θα λαμβάνονται με τη συμμετοχή και των δύο κοινοτήτων, δεν θα αποκλείεται μια κοινότητα από τη λήψη κάποιας απόφασης, αλλά ταυτόχρονα θα διασφαλίζεται ότι δεν θα μπορεί μια κοινότητα να μην αφήνει να ληφθούν αποφάσεις και συνεπακόλουθα να βραχικυκλώνεται το κράτος. Παλαιότερα είχαν από διάφορες πλευρές, και τονίζω το διάφορες, παρουσιαστεί ή εκφραστεί διάφορες εφάνταστες ιδέες. Μπορείτε να μας δώσετε έναν παράδειγμα μηχανισμού ο οποίος θα μπορούσε να λύσει τη διαφορά όταν η μία κοινότητα αρνείται κάτι και πάει να προκύψει αδιέξοδο? Ναι, θα μπορούσα να σας πω έτσι σε γενικές γραμμές ότι θεσπίζεται μια πιο μικρή επιτροπή με συμμετοχή και από τις δύο κοινότητες, προσπαθεί να πάρει μια απόφαση με ομοφωνία.
Εάν δεν μπορεί να την πάρει με ομοφωνία, τότε λαμβάνει την απόφαση με πλειοψηφία. Αν δεν μπορεί να πάρει την απόφαση ούτε με πλειοψηφία, τότε στο τέλος κάποιος έχει την νικόσα ψήφο. Ποια είναι η λογική μιας πλειοψηφία, ειδική πλειοψηφία εννοείται? Όχι, κανονική πλειοψηφία. Είναι μια πιο μικρή επιτροπή που αποτελείται από 4 άτομα, ας πούμε. 2 Ελληνοκύπριους και 2 Τουρκοκύπριους. Μπορεί στα πλαίσια μιας πιο μικρής επιτροπής να βρεθεί ένας τρόπος να συνενέσουν πρώτα. Που θα είναι το καλύτερο. Από τους δύο να πάει 3-1. Ή ένας από τους δύο ακριβώς να πει ναι, αυτό που συζητούμε φαίνεται λογικό και άρα δεν μπορούμε να βραχικυκλώνουμε την απόφαση και στο τέλος να μένουμε χωρίς να μπορούμε να λειτουργήσουμε. Υπάρχει όμως και έναν τρίτο στάδιο, το οποίο ακριβώς η λογική είναι ότι να λειτουργήσει ως κίνητρο έτσι ώστε να εξευρεθεί λύση στα προηγούμενα στάδια, που είναι ότι στο τέλος κάποιος θα έχει την νικόσα ψήφο. Γιατί? Διότι στο τέλος κάποια απόφαση πρέπει να ληφθεί. Δεν μπορεί να γίνει αποδεκτή η προσέγγιση ότι εάν μέσα από διαδοχικά στάδια προσπάθειας να βρούμε μια διέξοδο εξακολουθεί να υπάρχει ένσταση, εξακολουθεί να υπάρχει το εμπόδιο, θα παραμείνουμε και το εμπόδιο θα μας οδηγήσει στο βραχικύκλωμα. Στο τέλος πρέπει να καταλήξουμε κάπου. Το γεγονός ότι εν τέλει υπάρχει ένα στάδιο, ένα βήμα που αναγκαστικά θα μας οδηγήσει σε μια διέξοδο, πρώτον διασφαλίζει ότι στο τέλος θα έχουμε διέξοδο, δεύτερον λειτουργεί ως κίνητρο έτσι ώστε στα προηγούμενα στάδια να καταλήξουμε σε μια συνενετική διέξοδο. Κατανοητά όλα, λογικά όλα, χρήσιμα όλα. Επειδή είμαστε όμως πολύ ακόμη μακριά από εκείνη την περίοδο όπου θα νιώθουμε εμπιστοσύνη ένας στον άλλον, ο καθένας θα ρωτήσει και ποιος θα έχει την νικόσα ψήφων σε κάθε τέτοια επιτροπή. Εντάξει, δεν θα την έχει συνέχεια ο ένας, ακριβώς με βάση αυτόν το σκεπτικό το οποίο σας έχω πει. Διότι αν την έχει συνέχεια ο ένας και πάλι θα λειτουργεί ως αντικίνητρο για να λειτουργήσει συνενετικά. Θα θεωρεί ότι στο τέλος μπορεί να επιβάλλει μόνος του την απόφαση. Έτσι το γεγονός ότι σε κάποιες αποφάσεις θα την έχει ένας και σε κάποιες αποφάσεις θα την έχει άλλος, που είναι μια ορθολογική μέθοδος να μπορέσουμε στο τέλος να καταλήξουμε κάπου. Μέσα από τις διάφορες εναλλακτικές οι οποίες έχουν εξεταστεί, έχουν συζητηθεί στο πλαίσιο προηγούμενων διαδικασιών, πιστεύω είναι η πιο ορθολογική. Μπορεί να υπάρχουν και άλλες επιλογές. Αλλά το βασικότερο είναι να είναι τέτοια έτσι ώστε να ενισχύει αυτή την πίεση για να μπορέσουμε να βρίσκουμε διεξόδους χωρίς να καταλήγουμε σε αδιέξοδα. Τούτο είναι το βασικό. Αν θέλετε να προσθέσετε κάτι, πέστε το τώρα, παρακαλώ. Δεν έχω. Ευχαριστώ πολύ. Εγώ ευχαριστώ, κυρίες και κύριοι. Η αλήθεια είναι ότι θα θέλαμε να συνεχίσουμε επιμακρών αυτή τη συζήτηση, διότι υπάρχουν, ιδιαίτερα το δεύτερο κομμάτι της, υπάρχουν πολλά τα οποία θα θέλαμε να ρωτήσουμε και να συγκρίνουμε για να δούμε ποιες δυνατότητες υπάρχουν, τι έχουμε πράγματι να αντιμετωπίσουμε, ακόμη και στο πλαίσιο της θέσης που και εμείς έχουμε, και αν τα λέω καλά και εμείς θεωρούμε ότι έχουν και τα Ηνωμένα Έθνη, αν την έχουν ακόμη, ότι η λύση πρέπει να είναι η Διζωνική Δικοινοτική Ομοσπονδία, διότι η κυρία Ολκή μας είπε ότι δεν έχουν τα δύο μέρη κοινή θέση, οπότε... Ναι, αλλά είναι απολύτως σαφές και αυτό έχει ξεκαθαριστεί από πλευράς και του Γενικού Γραμματέα και στις διευρυμένες συναντήσεις και σε όλες τις. Δημόσια, γιατί δεν το λένε, κύριε Μενελάου? Είναι σαφές από μέρους των Ηνωμένων Εθνών ότι καθοδηγούνται και δεν μπορεί να είναι διαφορετικά από τις αποφάσεις, από τους όρους εντολής που καθορίζονται στα ψηφίσματα, και αυτό δεν ισχύει μόνο για μας, ισχύει για όλες τις περιπτώσεις διεθνών θεμάτων, για τη γραμματεία και τους αξιωματούχους των Ηνωμένων Εθνών. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κυρίες και κύριοι. Ευχαριστούμε και εσάς που για απόψε μας τιμήσατε. Να είστε καλά. Καλό σας βράδυ.